Βρισκόμαστε εδώ με τη Δέσποινα που έχει βγει από μια θεραπεία προσώπου. Πώς ένιωσες, Δέσποινα? Πολύ όμορφα. Είμαστε στα Met Cosmetic, να πούμε, που είναι βραβευμένα στο είδος τους, και θα σου προτείνω μια θεραπεία που θα συνεχίσει την ενυδάτωση και την αναζωογόνηση του δέρματός σου. Αρχικά, να πούμε ότι η θεραπεία που θα σου προτείνω είναι από την Iria Natural Cosmetics και θα σου προτείνω τον ορό ιαλουρονικού που έχει 3 μοριακά βάρη ιαλουρονικού οξέως και ουσιαστικά μας δίνει το lifting effect που χρειαζόμαστε. Αυτό θα το βάλεις κάτω από την κρέμα σου, η οποία κρέμα θα είναι η Neolift της Iria Natural Cosmetics, που είναι αντιρρητιδική, 24ωρη, και θα τη χρησιμοποιήσεις για να σου διατηρήσει την ενυδάτωση και την αντιρρητιδική σου προστασία. Και στη συνέχεια θα τελειώσουμε με την κρέμα ματιών Refresh Eyes, που έχει ολιγοπεπτίδια μέσα, εκχύλισμα πράσινου τσαγιού και εκχύλισμα αγκουριού που βοηθάει πολύ στην ενυδάτωση, αντιρρητιδική προστασία και επίσης στους μαύρους κύκλους που δημιουργούνται κάτω από τα μάτια όπως και στις φουσκάλες. Σε ευχαριστούμε πολύ.